μεσημεριανή μας ενημέρωση, πάντα στην ώρα της. Θα μιλήσουμε σήμερα τα επιχειρήματα, με τα γεγονότα κατά τίτλους. Σ' προκάλεσε η ομάδα Κόκορας χωρίς Φούκουλα. Με συγχωρείτε, Κότα χωρίς Φούκουλα, η οποία κυκλοφορούσε χθες στον δρόμο του Θερμού 42. Η κάθε φωνάζουμε και όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Λοιπόν, σήμερα τυχαίνει να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο μπροστά μας. Καταρχάς, πριν ξεκινήσω εκεί, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το καθιερωμένο μας ρεπορτάζ. Κυρία Ειρήνη Σαλά, θα μας μιλήσετε. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και γεια σας κυρίες και κύριοι. Συμβαίνει ένα φοβερό πράγμα. Έγινε ένας, σε παρακαλώ, ας το πούμε κάτω. Έγινε ένας φοβερός πανικός, γιατί οι αυτοκίνητα έτυχε να συγκρουστούν και τα αυτοκίνητα αυτά πάει. Και κατά δεύτερον, είναι μια βιασμένη κοπέλα η οποία έχει βιαστεί αυτά τα 10 χρόνια. Ωραία, να μην παραμείνουμε σε λεπτομέρειες, σας έχει ρωτάει στο στούντιο. Γεια σας. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, ετοιμαζόμαστε για ένα πάρα πολύ δραματικό γεγονός. Μια κοπέλα, η οποία ποτέ δεν γνώρισε τον έρωτα της ζωής της, μιλάει για μας. Μιλάει για μας και μας ανοίγει την καρδιά της. Μιλήστε λίγο πιο δυνατά μας, αν μπορείτε, παρακαλώ. Όλα μπορούμε να ανοίγουμε. Ποια σκέλια, βλέπεις κανένα σκέλια, έτσι είναι. Καλά μπορεί και εσύ με αλβανούς και όσους δεν θα βλέξεις. Πόσους θέλει να φέρετε. Τι δεν λέω. Δεν μπορούσα να κάνεις κάτι καλά και στην έμπορα. Ευχαριστούμε πολύ να θέλω να... Δεν θέλω να αρχίσει το μόνο μου. Δεν θέλω να πολύ διάφορα εύκολα. Και τώρα κυρίες και κύριοι, μετά από το συνταρακτικό φαινόμενο. Ένα νεράκι. Λάβει το νερό, είναι άδεια! Και τώρα κυρίες και κύριοι, πάμε στο τελευταίο, το οποίο αναλαμβάνει ο κύριος Κώστας Μπουσαράκη. Κύριε Κώστα Μπουσαράκη, είστε έτοιμος να δώσετε την ενημέρωσή μας σχετικά με τον καιρό? Μαρίτα. Τώρα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, θα υπάρχει καιρό. Μόνο που από εδώ και πέρα η Κρήτη θα σημαδέψει πρόσφυγες νεφώσεις, όπως βλέπετε εδώ. Στην περιοχή των Κυκλάδων θα έχει υπέροχο καιρό, με 13 έως 77 βαθμούς Κελσίου. Μόνο που στην περιοχή της Μητυλίδης, κυρίες και κύριοι, θα πέσει προφούντα. Στην περιοχή της Αθήνας θα έχουμε ηλιοφάνεια, μόνο με καμποφόρους, 73-74. Πελοπόννησος, πολύ καλό καιρό. Μόνο που στο βράδυ θα παρουσιάσει χιόνια. Τίποτα, χιόνια. Εδώ πέρα, τι μέρες είναι τώρα, παιδιά? Η Πουσούπολη. Η Πουσούπολη, συγγνώμη, γιατί όπως βλέπετε με τις αλλαγές των ονομάτων, όπως τις τελετήσεις, αλλάζουν τα ονόματα. Γεια. Ήταν ο καιρός.
Ο καιρός